Όλα έτοιμα. Εδώ στο κλειστό των αναλιωσίων. Εδώ που η ομάδα του Απόντα, του κύριου Μπάμπη, αντιμετωπίζει τους Detroit Pistons. Λείπουν βασικά οι ηγέτες των δύο αυτών ομάδων. Πρώτο καλάθι για τους Detroit. 2-0. Λοιπόν, το 2-0 θα παραμείνει. Σουδιά 3. Δεν θα βρει στόχο. Πήραν το επιθετικό, ανανέωσαν την επίθεση. Επίθεση 14 δευτερολέπτων. 7 τώρα, νέο τρίποντο, ούτε τώρα. Νέο επιθετικό. Δεν θα τα καταφέρει να πετύχει το πρώτο καλάθι για την ομάδα του. Άστοχη διαδέχεται την άλλη. Σουδιά 2 από κοντινή απόσταση, ούτε τώρα. Επιθετικό rebound, όχι, αμυντικό. Πορτοκαλί η μπάλα.
Πάμε σε ένα time out γρήγορα γρήγορα. Το 2-0 παραμένει για τους φιλοξενούμενους. Τέλος time out. Τριών πόντων άστοχο. Το 0-2 θα παραμείνει. Η γηπεδούχη είναι χωρίς σκορ σε αυτά τα πρώτα 5 και 15 δευτερόλεπτα. Αλλά ο Ζαχαριάδης θα δώσει ένα τέλος σε όλο αυτό. Θα φέρει το παιχνίδι στα ίσα. Rebound από τον Παναγόπουλο, άλλο ένα για την ακρίβεια. Σουτιών πόντων από το σπίτι του. 5-2. Από τον Πατούλια. Τρίποντο εστίκ του. Καρακίτσος αστόχησε. Καρατσίκο, συγγνώμη. Το έχει πολύ το τρίποντο συγκεκριμένος παίχτης. Ξαπολύον τρίποντες μόβες. Παίχτες των δύο ομάδων. Σε αυτές εδώ και δύο-τρεις τελευταίες επιθέσεις. Αστοχό, το rebound από ποιον. Η μπάλα κατέληξε στα χέρια του Πατούλια. Παναγόπουλου, συγγνώμη. Ο Πατούλιας είναι αυτός που πήρε το φάουλ. Το 5-2 παραμένει. Νέα άστοχη επίθεση για τους Destroyed. Επί επαναλαμβάνω στερούνται τις αυουσίες, την παρουσία του Σπανόπουλου, του φυσικού ηγέτη της ομάδας. Ό,τι και να πούμε για την αξία του και για την ποιότητά του, τόσο σαν παίκτη όσο και σαν άνθρωπο, είναι λίγο. Μέσα σε όλους. Τέλεια σύμβουλη για τον Μπαμπή, τον Τζιτσιρά. Τους περιμένουμε γρήγορα κοντά μας, 5-4. Διαχειρός Μάλφα. Ζαχαριάδης, δεν το έχω κάνει το χάτι την μπάλα. Ο Παναγόπουλος σε άλλο ένα αμυντικό. Κάνει θράψη στο συγκεκριμένο κομμάτι του παιχνιδιού. Το νούμερο 4 των γηπεδούχων.
Μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο λεπτό. Μπήκαμε μόλις. Ζαχαριάδης θα στοχίσει. Η μπάλα οπιάνουν τα χέρια. Γηπεδούχος έχει δώσει την μπάλα. Πάμε στο time out. Το time out τελείωσε. Πάμε στα τελευταία 52 δευτερόλεπτα του πρώτου δεκαλέπτου. Δύο από τον Παπαντονίου, με τη βοήθεια και της τύχης μάλλον και των ικανοτήτων φυσικά. Η μπάλα θα καταλήξει μέσα. 7-4. Λάθη από τον Μάλφα. Σε σου τριών πόντων, ο Κανέλης είναι απόλυτη ισορροπία, 7-7. Νέο καλάθι για τους γηπεδούχους. Τέλος του δεκαλέπτου, στο συν 2 γηπεδούχοι. Λοιπόν, τέλος time out, τέλος ναι, της διακοπής. Τη μετάβαση από το πρώτο δεκάλεπτο στο δεύτερο. Τρεις από τη γωνία, η μπάλα στο σίδερο. Αστοχός ο Μάλφας. Παρά λίγο να γίνει το λάθος. Άμε, τελείωσε, τελείωσε. Δεν έδωσε φάλτα, δεν έδωσε τίποτα μέσα. Καλάθι για τους Οράνι. 11-7. Το 11-7 θα παραμείνει. Η πάσα δεν θα πέρασει ποτέ. Θα ανακοπεί. Δύσκολο θα τρέξουν το γήπεδο. Θα γυρίσουν την μπάλα. Στο για 3. Άστοχο. Αναγόπουλος, κακή εκτέλεση. Πολύ ωραίο. Destroyed Pistons. Δεν θα καταφέρουν να πετύχουν καλάθι ούτε τώρα. Συγγνώμη για τους Οράνι. Να φερόμουν στην προηγούμενη. Δεύτερο συνεχόμενο τρίποντο. Και το 11-7 γίνεται 11-13. Διαχειρός Καρέτσι. Πάμε σε ένα time out.
Λοιπόν, το time out τελείωσε. Θα γυρίσει, σου για δύο, άστοχο, μάλφα στο rebound. Η άμυνα θα βγει από τους Οράνι. Για να δούμε την αντίδρασή τους μετά τα δύο τρίποντα λεπάλληλα που δέχτηκαν. Ζαχαριάδης αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Έχουμε την απόλυτη ισορροπία 13-13. Airball. Πάει μέχρι μέσα τα διασκήσεις στο γήπεδο. Ήταν όμορφη η ενέργειά του. Λίγο καλύτερο τελείωμα ήθελε. Το 11-13 γίνεται 16-13. Η απάντηση είναι άμεση. Όπως το 11-7 έγινε 11-13. Αγώνα της μαχίας, ο αγώνας που παρακολουθούμε σε αυτό το δεκάλεπτο. Σε αυτά τα τελευταία λεπτά, το ένα χτύπημα διαθέτεται το άλλο. Σου για τρεις. Λάθη από τον Παναγόπουλο, ο οποίος θα βάλει μπροστά την ομάδα του στο συν 5. Έχω την εντύπωση για πρώτη φορά στην αναμέτρηση. 18-13. Σουμπιατρής. Μπάλα στο σίδερο. Διεκδίκηση της μπάλας. Σπάθησε ο Καρέτσης. Δεν ολοκλήρωσε. Παναγόπουλος. Πανανόπουλο και πάλι Παναγόπουλο, συμπάλα στο σίδερο, μάλφα στο rebound και από εκεί στα χέρια του Κάρετσι. Καρατσίκος. Ο Καλογερόπουλος δεν πιστεύει ότι αστόχησε και σε αυτό.
Πολύ όμορφο καλάθι από τον κύριο Ζαχαριάδη. Πάμε σε ένα time out. 2 και 17, 20-13 στο συν 7. Το time out έλαβε τέλος. Οδεύουμε σιγά σιγά προς τα τελευταία 120 δευτερόλεπτα του πρώτου ημιχρόνου. Καλάθι, απάντηση. Συγγνώμη, τρίποντο ήτανε. Ο Ζαχαριάδης δεν κατάφερε να πει στην μπάλα στο καλάθι. Για να δούμε αν θα έχουμε νέο σερί από τους Pistons. Καλογερόπουλος, στον Μάλφα. Πάρει το φάουλ. Μάλφας για τρεις. Μέσα. 22. Μέλης. 19. Ο Ζαχαριάδης είχε αφήσει την μπάλα στο καλάθι πριν, τον αδικήσαμε. Δικό μου το λάθος. Παναγόπουλος θα πάρει το rebound. Κάκη πάσα, βιάστηκε εδώ. Μάλφας, σταματήσει το τρίποντο, την κορυφή. Δίδηκε Σπανόπουλος ο Μάλφας, 22-22. Τι πάμε. Αυτό το δεκάλεπτο. Σε αυτό το δεκάλεπτο η μία ομάδα παραδίδει στην άλλη τη σκυτάλη της πρωτοπορίας. 3 δευτερόλεπτα, 22-22, έχουμε την απόλυτη ισορροπία. Καρέτσης, Καλογερόπουλος, Καρατσίκος για 2 από τα 4 μέσα. Προβάδισμα από το 20-13-22-24. Νέα αντίδραση, νέα απάντηση. 6 δευτερόλεπτα. 4. Τι έδωσε εδώ η ρεφ. Χαμηλά ή 2-2. Στο 1,5 δευτερόλεπτο παρακαλώ. Πάτουλια στις βολές. Ας το ξαναδεί. Βάλα στο σίδερο στη δεύτερη. Τέλος ημιχρόνου. 22-24. Μπροστά η Detroit. Όλα έτοιμα. Το δεύτερο ημιχρόνο μόλις ξεκίνησε. Καλάθι. Καρατσίκος θα δει τον Μάλφα σε θέση center four. Θα κάνει 22-26. Σωσήν 4 και αν δεν κάνω λάθος. Που δεν κάνω σε καμία περίπτωση, θα είναι και η μεγαλύτερη διαφορά που έχουν πάρει οι Pistons. Ο Ζαχαριάδης γρήγορα.
θα μειώσει στους 2. Το παιχνίδι έχει όλα τα χαρακτηριστικά ενός αγώνα ντέρμπι. Μαρφαζιά 3, τη γωνία, αυτή τη φορά θα στοχίσει. Έχει 2 ήδη. Εντάξει, μπορεί να στοχεί όλο το βράδυ. Τούλιας. Ο Αλιγιάννης αστόχησε. Ο Μάλβας θα πάρει και πάλι την μπάλα. Αυτή τη φορά δεν θα τελειώσει. Σηκώνει κυποτικά το χέρι του, παραδέχεται το λάθος του. Εντάξει, στο μπάσκετ όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Μπορεί να μπει το πιο τρελό και να χαθεί το πλέον εύκολο, φαινομενικά πάντα. Ζαχαριάδης υπό την σκέπη του Καλογερόπουλου, ο οποίος θα μαζέψει το rebound. Καρατσίκος. Καλογερόπουλος. Καρατσίκος θα πάρει το φάουλ, θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Pistons, οι οποίοι θα τρέξουν στον εθνιασμό. Ο Μάλφας θα τον τελειώσει. 24-29. Για πρώτη φορά στους 5. Το 24-29 θα παραμείνει. 5-37. Καρέτσι θα κλέψει. Παραλίγο το λάθος. Καλογερόπουλος εν τέλει θα συγκρατήσει την μπάλα. Ο Βερβενίτης κέρδισε το φάουλ. Θα έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Το 24-30 πλέον το σκορ, στο συν 6. Αργά αλλά σταθερά μεγαλώνουν τη διαφορά. Εδώ ο Παναγόπουλος είναι αυτά που λέγαμε. Όλα μπορούν να χαθούν. Τα έκανε όλα σωστά. Την άφησε την μπάλα στο τετραγωνάκι, ίσως λίγο πιο δυνατά. Και δεν κατέληξε. Θέλει φροντίδα η πορτοκαλί θεά. Καρατσίκος θα εξοχίσει, 24-32 στους 8 πόντους. Yeah.
Καριάτης για δύο. Μπάλα στο σίδερο. Ο Ναγόπουλος αρπάξει, επιθετικό. Ζαχαριάτης σε νέα προσπάθεια δύο πόντων. Ούτε αυτή τη φορά. Ούτε ο Γιώργος. Ο Αλιγιάννης θα τα καταφέρει. Μάλφας. Τσίκος. Βενίτης. Καλογερόπουλος. Καρέτης περιμένει στη γωνία. Θα του το δώσει. Και πάρει στον Καλογερόπουλο. Πάρει το φάουλ. Πάμε σε ένα time out. Το time out τελείωσε. Άλλο ένα φάουλ. Το τέταρτο μαδικό. Από το επόμενο. Ήδη τα βαρέα ανεβολές, κανένα φάουλ για τους Pistons σε αυτά τα σχεδόν 6,5 λεπτά του τρίτου δεκαλέπτου. Καλογερόπουλος, θα δει το Μάλφα, πολύ όμορφη ενέργεια, 24-34, διαφορά 10 πόντων πλέον. Καρέτσι θα κλέψει εντυπωσιακά. Καλογερόπουλος θα πάρει το φάουλ. Πάμε για βολές. Μάλφα. Παπτούλια Ζαχαριάδης. 27. Διάντα 6. Ο Μάλφας στο χαβά του. 27-38. Οδεύουμε σιγά σιγά προς το τέλος και την τρίτη δεκαλέπτου. Για τρεις. Κακό σουτ. Πολύ κακό. Εκτός στόχου τελείως. Ξοφοκλήθηκε κάνει κάποτε μέσα στο ΆΚΑ. Μια τέτοια βολή εκεί την είχε στείλει. Γίνει το λάθος. Ο Καρέτσης θα διορθώσει. Μπάλα στον Μάλφα. Καρατσίκος Νίκος για τρεις. Μπάλα στο σίδερο. Χαριάδης σε άλλο ένα καλάθι. Εξαιρετικός απόψε, σταμάτης. 29-38, πάμε σε ένα time out, 1-26 για το τέλος. Λοιπόν, το time out τελείωσε. Καλογερόπουλος για 3. Ευστοχώς. 29-41. Μάλιστα. Διαφορά στους 12. Μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. Παπαντονίου για 2. Αστοχός. Ο Μάλφας έχει φύγει για άλλη μια φορά.
29-43, δεν έχει λύση στο πρόβλημα που ακούει Μάλφας και στον τρόπο το συγκεκριμένο που αρέσκεται να πετυχαίνει καλάθια σε αυτό το τρίτο δεκάλεπτο. Φυσικά. Να και το πρώτο φάουλ για τους Pistons σε αυτό το δεκάλεπτο. Πρώτο μαθηκό. Ιάδης, για δύο, Αναγόπουλος, στη διεκδίκηση, 16 και 5 απομένουν, τα 8 αν βλέπω καλά ή 13, τα 13, εντυπωσιακά ο Καρατσίκος, τα πίσω ο Σακαριάδη, όχι μπάλα δεν θα περάσει από εδώ. Μάλφας και πάλι μόνος του και πάλι καλάθι. 29-45, κάνει ό,τι θέλει. Τέλος του δεκαλέπτου, ίσως συν 16. Θα παραμείνει. Πήγαμε στην τελευταία στροφή της αναμέτρησης για να δούμε αν θα υπάρχει αντίδραση από τους Πορτογαλί. Ο Παναγόπουλος έπεσε στο παρκέ, είναι μια χαρά, θα σηκωθεί. Παπαντονίου, Παναγόπουλος. Λέψουν την μπάλα οι Pistons. Καλογερόπουλος έπισε να δει το Μάλφα κάτω το καλάθι. Τώρα δεν θα τελειώσει. Άλλο ένα εύσοχο. Φαντάζομαι ότι η τεχνική με τις ανώτερες αξιώσεις στον τίτλο του MVP. Δύο όμορφο καλάθι από τον Ανώπουλο. Μάθα στο καμπά του. Γρήγορα το στοχίσει, αλλά θα πάρει παλικάρι σαν τον τεχνικό rebound. Είναι 14 δευτερολέπτο, Καρατσίκος. Άλλη Γιάννης θα πάει μέχρι να σαφά στο πίση. Ο Μποντονίου με το αριστερό θα πει στην μπάλα στο καλάθι. Δύο πόντων, είπαμε, ο Καρατζίκος το έχει.
35, 50, 6 και 47 για το τέλος. Τέλος time out. Η διαφορά είναι στους 15 πόντους. Ο Μάλφας στο γνωστό έργο, αυτή τη φορά δεν βγήκε η φάση. Ζαχαριάδης θα κάνει το 37-50. Αλφάς αυτή τη φορά υπό την πίεση του Παναγόπουλου δεν θα καταφέρει να αφήσει την μπάλα και να προσθέσει δύο πόντους για την ομάδα του και για τον ενεργητικό του. Ας το προσθέσει δύο πόντων, θα πάρει στο rebound, θα πάρει και το foul. Πολύ όμορφη κίνηση, όχι ανάλογο τελείωμα. Για δύο, η μπάλα στο σίδερο. Έχουμε μπει στα τελευταία 5 λεπτά, 4 και 37. Πάμε σε ένα time out, 3:50 για το τέλος. Το time out τελείωσε. Το παίκτη είναι στους 16 πόντους. Χρειάζεται να γίνουν πολλά πράγματα για να επιστρέψουν οι γηπέδικοι στο παιχνίδι. Τρία δευτερόλεπτα.
22-27 για το τέλος, 37-54 το σκορ. Καρθούλιας θα πετύχει το καλάθι. Μπαίνουμε σιγά σιγά στα τελευταία 120 δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Καλογερόπουλος από το σπίτι του. Δεν θα του κάνει το χατήρι μπάλα. Καλογερόπουλος στο rebound. Στον Καρέτσι, από εκεί στο Μάλφα. Εκείνος για δύο. Θα στοχίσει, εντάξει, έβαλε αυτά που έπρεπε. Ο ψηλός. Εξαιρετική εμφάνιση. Εξαιρετικός απόψε. Ζαχαριάδης έχει δικαίωμα για δύο ελεύθερες βολές. Πάμε στο στην πρώτη. Άστοχος στην δεύτερη, εύστοχος στην δεύτερη, συγγνώμη. Πολύ καλός απόψε ο Σταμάτης. Από τους πλέον διακριθέντες της ομάδας σου, αν όχι ο καλύτερος. Τσίκος, Μάλφα, μπήκαμε στο τελευταίο λεπτό. 50 δευτερόλεπτα για την ακρίβεια απομένουν. Οι Πίστονς θα πάρουν την νίκη την τρίτη στη διοργάνωση. Στη μία θα μείνουν οι γηπεδούχοι. Ο Αλιγιάννης θα πάρει το φάουλ, θα πάει στη γραμμή των βολών. Οτιδήποτε συμβαίνει αυτή τη στιγμή, τυπική διαδικασία, περιττό να το πούμε. Εύστοχος στην πρώτη. Εύστοχος στη δεύτερη, 40-56. Πατούλιας. Δεν ξέρω αν θα γίνει και η επίθεση. Δεν τον βλέπω πολύ ζεστό. Λοιπόν, το 40-56 ήταν το τελικό αποτέλεσμα της αναμέτρησης. Οι Destroy θα πετύχουν την τρίτη νίκη για τη διοργάνωση της Development 2.